Λοιπόν, θα σας δείξω πως επισκευάζουμε ένα ηλιακό θερμοσύφωνα, καθώς από ό,τι φαίνεται χάλασε η αντίσταση ή και ο θερμοστάτης του ηλιακού, ο οποίος βρίσκεται εδώ μέσα. Αυτό το συμπεράναμε επειδή προσπαθώντας να ανοίξουμε τον ηλιακό από τον πίνακα κάτω, το θερμοσύφωνο δηλαδή, έπεσε ο γενικός, που σημαίνει ότι κάποιο βραχυκύκλωμα υπάρχει εδώ πέρα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ξεβιδώσουμε αυτές τις δύο βίδες και να αποκαλύψουμε την αντίσταση και το θερμοστάτη. Λοιπόν, ξεβιδώσαμε το καπάκι και βλέπουμε το θερμοστάτη και από μέσα την αντίσταση, η οποία είναι βιδωτού τύπου. Αυτό που θα κάνουμε πρώτα απ' όλα είναι να κλείσουμε την παροχή νερού, γιατί όταν θα βγάλουμε την αντίσταση θα τρέχει συνέχεια νερό, ενώ τώρα θα τρέχει μόνο όση ποσότητα έχει μέσα καζάνι του θερμοσύφωνα. Λοιπόν, αφαιρέσαμε όλα τα καλώδια, βγάλαμε και το θερμοστάτη, ο οποίος μπαίνει εδώ μέσα στην τρύπα, και αφού τον αποσυνδέσεις απλά τον τραβάς προς τα έξω και μένει να ξεβιδώσουμε αυτό με ειδικό εργαλείο, το οποίο θα σας δείξω. Με αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο μπαίνει έτσι εδώ και το ξεβιδώνεις. Όταν το ξεβιδώσουμε θα αρχίσουν να τρέχουν νερά. Μπορούμε είτε να αφήσουμε το ηλιακό να αδειάσει, ή πολύ γρήγορα, αν είμαστε επιδέξιοι, να βάλουμε την καινούργια αντίσταση, αφού όμως την έχουμε ετοιμάσει και τις έχουμε βάλει νήμα γύρω γύρω, ώστε να πιάσει και να μην έχουμε διαρροές. Αν το ξεβιδώσουμε λοιπόν, το αφήνουμε να αδειάσει για να αφαιρέσουμε το είναι σε κακό χάλι. Λοιπόν, αφαιρέσαμε την παλιά αντίσταση, η οποία όπως θα δείτε είναι και σε κακό χάλι. Ταλαιπωρήθηκε βέβαια και λίγο μέχρι να τη βγάλω, γιατί είχε μπλέξει. Και τώρα θα τοποθετήσουμε τη νέα καινούργια αντίσταση. Την έχω ετοιμάσει, της έχω βάλει και λίγο νήμα, αν και έχει δικιά της φλάντζα εδώ πέρα. Αφού την τοποθετήσουμε και τη βιδώσουμε, θα βάλουμε εδώ το θερμοστάτη και θα βιδώσουμε τα καλώδια τροφοδοσίας και τη γείωση και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είναι έτοιμο, συνδεμένο, αυτό βιδωμένο, η γείωση, η τροφοδοσία, ο θερμοστάτης, είναι όλα βιδωμένα. Πριν κλείσουμε το καπάκι τώρα, απλά ήθελα να σας το δείξω. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να ανοίξουμε ξανά το νερό και να πάμε κάτω και να ανοίξουμε τις βρύσες του ζεστού νερού στο σπίτι μέσα, γιατί αν θυμάστε αδειάσαμε το καζάνι, έπεσε η στάθμη του νερού και έχει γεμίσει αέρα. Τώρα που ανοίξαμε το νερό ξανά, θα γεμίσει το καζάνι, αλλά θα παγιδεύσει τον αέρα. Πρέπει λοιπόν να ανοίξουμε τις βρύσες μέχρι να αδειάσει το νερό. Και αφού αδειάσει το νερό, μέχρι να αδειάσει ο αέρας. Και αφού αδειάσει ο αέρας, είναι έτοιμο για χρήση το ηλιακό. Μπορούμε να ανοίξουμε από τον πίνακα το ρεύμα και να το δουλέψουμε ως θερμοσύφωνο.